Πολλοί άνθρωποι σήμερα επιλέγουν να μιλούν με τους φίλους τους μέσω μηνυμάτων κειμένου. Είναι ένας εύκολος και γρήγορος τρόπος επικοινωνίας, αλλά υπάρχουν αδιάκριτοι που μπορεί να θέλουν να παρακολουθήσουν τις συνομιλίες σας. Πώς μπορείτε να το αποφύγετε? Τα μηνύματα κειμένου αποτελούν βασικό τρόπο επικοινωνίας στις μέρες μας. Γι' αυτό το λόγο υπάρχουν πολλές εφαρμογές ανταλλαγής μηνυμάτων διαθέσιμες στην αγορά. Τα μηνύματα που στέλνουμε με φίλους και συναδέλφους μπορεί να περιέχουν ευαίσθητες πληροφορίες, γι' αυτό είναι σημαντικό να λαμβάνουμε μέτρα για την προστασία τους από αδιάκριτα βλέμματα. Αν είστε χρήστης iPhone, θα ξέρετε ότι η Apple έχει ένα κρυφό άλμπουμ για να κρύβετε φωτογραφίες, αλλά δεν έχει δημιουργήσει ένα αντίστοιχο φάκελο για να κρύβετε μηνύματα στο iPhone σας. Ωστόσο, υπάρχουν κάποιοι απλοί και αποτελεσματικοί τρόποι για να κρύψετε τα μηνύματά σας, ώστε οι άλλοι να μην γνωρίζουν σε ποιον στέλνετε και για τι πράγμα μιλάτε. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε αυτούς τους τρόπους. Νούμερο 1. Κρύψτε τις ειδοποιήσεις για συγκεκριμένα message threads. Όταν μιλάτε πολλή ώρα με ένα άλλο άτομο μέσω μηνυμάτων, οι πολύ συχνές ειδοποιήσεις πιθανότατα θα κεντρήσουν την περιέργεια των γύρω σας. Για να αποφύγετε κάτι τέτοιο, μπορείτε να αποκρύψετε ειδοποιήσεις από μια συγκεκριμένη επαφή, έτσι ώστε οι άλλοι να μην καταλαβαίνουν ότι μιλάτε συνέχεια με κάποιον. Αν χρησιμοποιείτε την εφαρμογή Messages του iPhone, μεταβείτε στο app, επιλέξτε το Message Thread και πατήστε το όνομα της επαφής σας. Ενεργοποιήστε την επιλογή Απόκρυψη ειδοποιήσεων και είστε έτοιμοι. Άλλες δημοφιλείς εφαρμογές προσφέρουν επίσης αυτή τη δυνατότητα. Για παράδειγμα, στο WhatsApp μπορείτε να στείλετε προς τα δεξιά σε μια συνομιλία και στη συνέχεια να πατήσετε περισσότερα, σίγαση και πάντα. Με αυτόν τον τρόπο οι ειδοποιήσεις μηνυμάτων από αυτή την επαφή δεν θα εμφανίζονται. Για να δείτε αν έχετε λάβει ένα νέο μήνυμα, θα πρέπει να ανοίξετε το WhatsApp. Νούμερο 2. Απενεργοποιήστε τις προεπισκοπήσεις μηνυμάτων. Αν για κάποιο λόγο κρατά κάποιος άλλος το iPhone σας και λάβετε ένα μήνυμα εκείνη τη στιγμή, το άτομο μπορεί να δει την προεπισκόπηση του μηνύματος που αποκαλύπτει το περιεχόμενό του. Η οθόνη κλειδώματος εμφανίζει επίσης την προεπισκόπηση, οπότε κινδυνεύετε και όταν αφήνετε το τηλέφωνό σας για να φορτίσει και φεύγετε από εκείνο το σημείο. Υπάρχει λύση όμως. Μπορείτε να απενεργοποιήσετε τις προεπισκοπήσεις μηνυμάτων για να μην μπορεί κανείς να δει το περιεχόμενο των μηνυμάτων που λαμβάνετε στο iPhone σας. Κάνοντας το αυτό, οι ειδοποιήσεις θα εμφανίζουν μόνο το όνομα της επαφής σας. Μεταβείτε στις ρυθμίσεις και πατήστε ειδοποιήσεις. Από τη λίστα επιλέξτε την εφαρμογή ανταλλαγής μηνυμάτων που χρησιμοποιείτε. Στη συνέχεια πατήστε Εμφάνιση προεπισκοπήσεων και επιλέξτε την επιλογή Ποτέ. Από εκεί και πέρα δεν θα χρειάζεται να ανησυχείτε μήπως κάποιος κρυφοκοιτάξει την οθόνη κλειδώματος του iPhone σας. Νούμερο 3. Χρησιμοποιήστε το Invisible Ink του iMessage. Το iMessage επιτρέπει στους χρήστες να ανταλλάσσουν μηνύματα μεταξύ συσκευών Apple μέσω διαδικτύου. Ένα από τα εφέ του iMessage που μπορείτε να προσθέσετε στις συνομιλίες σας είναι το Invisible Ink. Αυτό το εφέ κάνει το κείμενό σας να φαίνεται θολό, εμφανίζοντάς το προσωρινά, περίπου 5 δευτερόλεπτα, όταν το πατήσετε. Το Invisible Ink είναι μια εξαιρετική λειτουργία στο iPhone σας που σας επιτρέπει να αποκρύψετε μηνύματα κειμένου χωρίς να τα διαγράψετε. Με αυτόν τον τρόπο κανείς δεν μπορεί να διαβάσει τα μηνύματά σας κρυφοκοιτώντας πίσω από την πλάτη σας κατά τη διάρκεια μιας συνομιλίας. Για να χρησιμοποιήσετε το Invisible Ink, πληκτρολογήστε το μήνυμά σας και πατήστε παρατεταμένα το μπλε εικονίδιο αποστολή. Πατήστε την γκρίζα κουκκίδα δίπλα στο Invisible Ink. Στη συνέχεια πατήστε το εικονίδιο αποστολή και αυτό ήταν. Νούμερο 4. Κλειδώστε εφαρμογές ανταλλαγής μηνυμάτων τρίτων με Face ID ή Touch ID. Εάν πέρα από το iMessage της Apple χρησιμοποιείτε και εφαρμογές τρίτων όπως το WhatsApp και το Messenger, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το Face ID ή το Touch ID για να προστατεύσετε τα μηνύματά σας. Αρχικά πρέπει να ρυθμίσετε το Face ID ή το Touch ID στο iPhone σας. Στη συνέχεια πρέπει να τα ενεργοποιήσετε για τη συγκεκριμένη εφαρμογή, για παράδειγμα για το WhatsApp. Αρχικά μεταβείτε στην εφαρμογή ρυθμίσεις του iPhone. Πατήστε Face ID Passcode, άλλες εφαρμογές και επιλέξτε WhatsApp. Στη συνέχεια μεταβείτε στο WhatsApp, ρυθμίσεις, απόρριτο, κλείδωμα οθόνης. Ενεργοποιήστε την επιλογή Require Face ID. Νούμερο 5. Χρησιμοποιήστε το Screen Time για να κλειδώσετε την εφαρμογή Messages με κωδικό πρόσβασης. Αν χρησιμοποιείτε την εφαρμογή Messages της Apple, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το Screen Time Passcode σας. Μεταβείτε στις ρυθμίσεις, στη συνέχεια Screen Time και ενεργοποίηση του Screen Time.
Ακολουθήστε τις οδηγίες που εμφανίζονται στην οθόνη για να το ρυθμίσετε. Στη συνέχεια πατήστε Use Screen Time Passcode για να ενεργοποιήσετε τον κωδικό πρόσβασης. Για να κλειδώσετε την εφαρμογή Messages, μεταβείτε στο App Limits, Add Limit και Social. Από τη λίστα επιλέξτε Messages. Πατήστε επόμενο και ορίστε 1 λεπτό. Τέλος, πατήστε προσθήκη. Η εφαρμογή Messages θα κλειδωθεί πλέον με τον κωδικό πρόσβασης Screen Time μετά από 1 λεπτό χρήσης. Νούμερο 6. Χρησιμοποιήστε τα Disappearing Messages. Τα Disappearing Messages ή Self-Destructing Messages είναι τα μηνύματα που διαγράφονται από την εφαρμογή μετά από ένα χρονικό διάστημα που έχει ορίσει ο χρήστης. Έτσι, αφού διαγραφούν τα μηνύματα, κανένας αδιάκριτος φίλος σας δεν θα μπορεί να έχει πρόσβαση σε αυτά. Ευτυχώς, αρκετές εφαρμογές ανταλλαγής μηνυμάτων προσφέρουν μια τέτοια δυνατότητα. Αν χρησιμοποιείτε το WhatsApp, πατήστε σε μια συνομιλία. Στο παράθυρο συνομιλίας, πατήστε στο όνομα της επαφής σας και επιλέξτε Disappearing Messages. Επιλέξτε το χρονικό διάστημα μετά από το οποίο θα σβηστούν τα μηνύματα. 24 ώρες, 7 ημέρες ή 90 ημέρες. Αν θέλετε να εξαφανιστούν τα μηνύματά σας μόλις κλείσετε τη συνομιλία, μπορείτε να δοκιμάσετε το Vanish Mode στο Facebook Messenger. Νούμερο 7. Αλλάξτε το όνομα της επαφής με την οποία μιλάτε. Όπως βλέπετε, υπάρχουν πολλοί τρόποι για να αποκρύψετε το προσωπικό σας περιεχόμενο στο iPhone, μπορείτε όμως απλά να παραπλανήσετε τους ανθρώπους που θέλουν να μάθουν με ποιους ανταλλάσσετε μηνύματα. Γι' αυτό μπορείτε να το κάνετε αλλάζοντας το όνομα της επαφής. Έτσι, ακόμη και αν κάποιος κρυφοκοιτάξει το τηλέφωνό σας την ώρα που σας έρχεται ένα μήνυμα, θα δει ένα άσχετο όνομα. Για να αλλάξετε το όνομα μιας επαφής, μεταβείτε στο τηλέφωνο και μετά στην επιλογή Επαφές. Πατήστε πάνω στην επαφή. Πατήστε Επεξεργασία και πληκτρολογήστε ένα νέο όνομα. Πατήστε Τέλος για να αποθηκεύσετε την αλλαγή. Νούμερο 8. Απενεργοποιήστε τις αυτόματες λήψεις φωτογραφιών και βίντεο. Πέρα από μηνύματα κειμένου, μπορείτε να ανταλλάσσετε και φωτογραφίες και βίντεο, τα οποία επίσης μπορούν να παραμείνουν εμπιστευτικά. Ένας τρόπος για να κρύψετε τις φωτογραφίες στο iPhone σας είναι να τις μεταφέρετε στο Hidden Album. Ωστόσο, αν δεν θέλετε να τα αποθηκεύσετε στη συσκευή σας, μπορείτε απλά να απενεργοποιήσετε τις αυτόματες λήψεις φωτογραφιών και βίντεο σε εφαρμογές ανταλλαγής μηνυμάτων όπως το WhatsApp, προκειμένου να αποφύγετε την αποθήκευση προσωπικών δεδομένων στο iPhone. Νούμερο 9. Στείλτε μήνυμα μέσω της εφαρμογής Notes. Ποιος είπε ότι μπορείτε να στέλνετε μηνύματα μόνο μέσω των γνωστών εφαρμογών ανταλλαγής μηνυμάτων? Μπορείτε επίσης να χρησιμοποιήσετε την εφαρμογή Notes. Δύσκολα θα πάει το μυαλό κάποιου στις σημειώσεις. Οι περισσότεροι δεν θα σκεφτούν αμέσως ότι θα μπορούσατε να έχετε μια ενεργή συνομιλία σε μια εφαρμογή λήψης σημειώσεων. Επομένως, ανοίξτε την εφαρμογή Notes, πληκτρολογήστε το μήνυμά σας σε μια νέα σημείωση και μοιραστείτε τη σημείωση με την επαφή σας. Μπορείτε να ακολουθήσετε μια παρόμοια μέθοδο σε άλλες εφαρμογές σημειώσεων, όπως το Google Docs. Νούμερο 10. Χρησιμοποιήστε εφαρμογές ιδιωτικών μηνυμάτων. Για να κρατήσετε τα μηνύματα στο iPhone σας ασφαλή, χρησιμοποιήστε εφαρμογές τρίτων που έχουν αναπτυχθεί με σκοπό να κρατούν τις συνομιλίες ιδιωτικές. Υπάρχουν εφαρμογές τις οποίες μπορείτε να αποκρύψετε μηνύματα πίσω από πλαίσια και να διαγράψετε αυτόματα το κείμενο μόλις το διαβάσετε. Επιπλέον υπάρχει μια εφαρμογή, Confide, που απαγορεύει τη λήψη screenshots των μηνυμάτων. Εάν κάποιος επιχειρήσει να τραβήξει screenshot ή να κάνει εγγραφή οθόνης, η εφαρμογή διαγράφει τη συνομιλία και ειδοποιεί τον άλλο χρήστη. Αν και δεν μπορείτε να εξαφανίσετε εντελώς τα μηνύματά σας στο iPhone χωρίς να το διαγράψετε, βλέπετε ότι υπάρχουν διάφοροι τρόποι που μπορούν να σας προσφέρουν παραπάνω ιδιωτικότητα. Επομένως, μην διστάσετε να εφαρμόσετε αυτές τις συμβουλές για να προσθέσετε ένα επιπλέον επίπεδο ασφάλειας στις συνομιλίες σας, είτε χρησιμοποιείτε το iMessage, είτε μια εφαρμογή ανταλλαγής μηνυμάτων τρίτων όπως το WhatsApp ή το Messenger. Τα μηνύματα κειμένου είναι ένα κρίσιμο μέρος της επικοινωνίας μας στην εποχή μας και περιέχουν ευαίσθητες πληροφορίες που δεν θα θέλαμε να πέσουν σε λάθος χέρια. Να είστε προσεκτικοί.